Συνηθίζομαι, αγαπητοί μου, κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Τεσσαρακοστής να αναφερόμεθα εις το βιβλίο που λέγεται «Γεροντικών». Είναι χαριτωμένο βιβλίο. Είναι όντως εκεί πρακτικός χριστιανισμός, διότι με τον τρόπον αυτόν μπορεί να δει ο πιστός και να εμπνευστεί πώς πρέπει να εφαρμόζει το Ευαγγέλιο. Έτσι, στην αγάπη σας απόψε, θα πάρουμε ό,τι προλάβουμε. Θα αρχίσουμε από τον Αγάθωνα, Αβάστα Πι Πατήρ, και ήταν ασκητικός πατήρ εις την έρημο της Αιγύπτου, και αναφέρονται πολλά γι' αυτόν. Ένα από αυτά είναι αυτό που τώρα θα σας διαβάσω σε μετάφραση. Έλεγαν για τον Αβά Αγάθωνα ότι πήγε κάποτε στην πόλη για να πουλήσει αντικείμενα. Βρίσκει λοιπόν στην πλατεία κατάκητον έναν άνθρωπο ξένο που δεν είχε κανέναν για να τον φροντίσει, και έμεινε μαζί του ο γέροντας αφού νίκιασε δωμάτιο και από το εργόχειρό του πλήρωνε το ενίκιο και τα υπόλοιπα ταξόδευε σε ό,τι χρειαζόνταν ο άρρωστος. Και έμεινε έτσι 4 μήνες ωσότου έγινε ο άρρωστος. Και κατόπιν ο γέροντας έφυγε για το κελί του με ειρήνη. Μας κάνει, αγαπητοί μου, κατάπληξη η αγάπη και το ενδιαφέρον του Αβά Αγάθωνος προς τον πλησίον του. Και ο άνθρωπος αυτός ήταν ξένος και άγνωστος. Όταν λέμε όμως ξένος και άγνωστος, αυτές είναι έννοιες σχετικές, γιατί απλούστατα ο άλλος άνθρωπος είναι άνθρωπος σαν και εμένα, σαν και εσάς, και έχουμε όλοι μαζί κοινή την εικόνα του Θεού. Τι είναι ο άνθρωπος? Εικόνα του Θεού. Έτσι οι 6 τελευταίες εντολές του Δεκαλόγου αναφέρονται στις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους, ενώ οι 4 πρώτες εντολές του Δεκαλόγου αναφέρονται στις σχέσεις μας με το Θεό. Οι 4 πρώτες συμποσούνται στην εντολή «Αγαπήσεις Κύριον τον Θεόν σου εν όλη την καρδία σου και εν όλη την ψυχή σου και εν όλη τη διανοία σου». Δηλαδή, με όλες τις δυνάμεις σου θα αγαπήσεις τον Κύριον. Επιπλέον, οι 6 επόμενες εντολές συμποσούνται «Αγαπήσεις τον πλησίον σου ως σε αυτόν». Θα αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως τον εαυτόν σου. Διότι αυτές οι 6 εντολές αναφέρονται στις σχέσεις μας με τον πλησίον, όπως με τους γονείς μας, με τους άλλους ανθρώπους. Ου κλέψεις, άμα αγαπάς τον άλλον πώς θα τον κλέψεις? Ου φωνεύσεις, άμα αγαπάς τον άλλον πώς θα τον σκοτώσεις? Ου μιχεύσεις, άμα αγαπάς τον άλλον πώς θα προβείς σε μία ανήθικη πράξη μαζί του? Ου και επιθυμήσεις όσα το πλησίον σου εστί και λοιπά και λοιπά. Τι βλέπουμε λοιπόν? Ότι οι 6 τελευταίες εντολές αναφέρονται στις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους. Η πρώτη όμως εντολή από τις 6 αυτές αναφέρεται στις σχέσεις μας με τους γονείς μας. Γι' αυτό λέγει η εντολή, η 5η εντολή, «Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου».
να τιμάς τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Γιατί? Γιατί αυτοί είναι οι πλησιέστεροι πλησίων σου, οι πιο κοντινοί σου. Εάν πρέπει να αγαπήσω τον άλλον άνθρωπο, να μην μοιχεύσω, να μην τον κλέψω, να μην τον σκοτώσω, πόσο περισσότερο, και να φροντίσω για αυτόν, πόσο περισσότερο, όπως λέει ο Αββάς Αγάθων, έκανε ο Αββάς Αγάθων, εφήρμοσε, πρέπει να τιμήσω, να αγαπήσω και να φροντίσω για τους γονείς μου και για τους προγόνους μου, πόσο περισσότερο. Και ρωτούμε σήμερα, κατά πόσο φροντίζομαι για τους ηλικιωμένους γονείς μας, για τους παππούδες μας και τις γιαγιάδες μας, για τον πεθερό μας και τη μητέρα μας, την πεθερά μας, για όλους, όλους εκείνους οι οποίοι είναι πιο μεγάλοι από μένα. Συνήθως τα πρόσωπα που ανέφερα, όταν γεράσουν, όταν ο κάθε νέος κάνει το σπιτικό του και αρχίζει να δημιουργεί την οικογένειά του και τα παιδιά του, συνήθως τα πρόσωπα που ανέφερα είναι πρόσωπα ανεπιθύμητα στο σπίτι. Έτσι επαληθεύεται εκείνη η προφητεία την οποία αναφέρει ο Απόστολος Παύλος εις τον Τιμόθεο. Ενεσχάτες ημέρες, λέγει, ενστήσονται και ρίχαλε πει. Στα έσχατα πια της ιστορίας θα σταθούν πολύ δύσκολοι καιροί, άσχημοι καιροί. Έσονται γάροι άνθρωποι, γιατί θα είναι οι άνθρωποι φύλαυτοι, γονεύσιν, απειθείς, αχάριστοι, άστοργοι, ανήμεροι, αφυλάγαθοι. Έχει κι άλλα. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι θα αγαπούν μόνο τον εαυτό τους. Άνθρωποι οι οποίοι θα είναι στους γονείς των απειθείς, αχάριστοι. Δεν θα σκεφτούν ποτέ την ευχαριστία, την ευγνωμοσύνη στους γονείς για ό,τι εκείνοι έκαναν για αυτόν, για αυτούς. Άστοργοι, δεν θα τρέφουν καμία στοργή. Ανήμεροι, ήμερος ανήμερος, λέμε ανήμερο θηρίων, θηρία δηλαδή οι άνθρωποι. Αφυλάγαθοι, δεν θα αγαπούν το καλό, δεν θα αγαπούν το αγαθόν κλπ. Δηλαδή τι θα λέγαμε σε αυτά τα οποία μας λέγει ο Λόγος του Θεού στην εποχή μας? Πώς βλέπουμε τους γονείς μας, τους ηλικιωμένους? Πώς βλέπουμε τους προγόνους μας? Σας είπα, θα επαναλάβω, τους παππούδες μας, τις γιαγιάδες μας, τους πεθερούς μας, τις πεθερές μας. Πώς τους βλέπουμε αυτούς? Απλούστατα, υποτιμητικά. Δεν φροντίζομαι για αυτούς. Τι λέγει όμως ο Λόγος του Θεού για αυτούς? Πάλι ο Απόστολος εις την πρώτη του επιστολή στον Τιμόθεο θα του σημειώσει: «Ή δε της τέκνα ή έκγωνα έχει», αν κανείς έχει παιδιά ή εγγόνια, «μαν φαινέτωσαν πρώτον, πρώτα πρώτα να μάθουν τον ίδιον οίκον ευσεβήν, και αμοιβάς αποδιδώνε τις προγόνες», να σέβονται το ίδιο τους το σπίτι και να αποδίδουν αμοιβάς, θα το εξηγήσω λίγο πιο κάτω, εις τους προγόνους. Ποιοι είναι αυτοί οι πρόγονοι? Οι γονείς, οι παππούδες, οι προπαππούδες αν ζουν. Τούτο γαρεστεί καλόν και απόδεκτον ενώπιον του Θεού. Γιατί, λέγει και σημειώνει το Πνεύμα του Θεού, αυτό είναι καλό και καλοδεχούμενο από το Θεό, απόδεκτον. Το δέχεται ο Θεός, το θέλει ο Θεός. Αλλά ας δούμε, αγαπητοί μου, αυτήν την εντολή
κάπως πιο κοντά. Λέγει όποιος έχει τέκνα ή έκγωνα, δηλαδή παιδιά ή εγγόνια. Τι αυτά? Αυτά λέγει μανθανέτωσαν πρώτον. Πρώτα πρώτα να μάθουν. Από πού θα μάθουν? Από τους γονείς, από τους παππούδες, από την εκκλησία, από το σχολείο, από την κοινωνία, από την πολιτεία. Και πρέπει πρώτα πρώτα, πρώτον λέγε, να μάθουν το σεβασμό και την τιμή εις τους προγόνους. Αλλά και οι πρόγονοι να δίδουν το καλό παράδειγμα. Ο εγγονός επί παραδείγματι θα τιμήσει τους γονείς του, συγγνώμη, ναι, θα τιμήσει τους γονείς του όταν εκείνοι γεράσουν. Πότε? Όταν οι γονείς του, και το βλέπει ο εγγονός, ότι εκείνοι τιμούν τους δικούς των γονείς. Διότι αν αυτό το πράγμα δεν το δει ο εγγονός και βλέπει τη μάνα του, βλέπει τον πατέρα του να κακομιλάνε εις τους παππούδες, θερυπήν η μάνα του, εάν φιλοξενεί την πεθερά της, να μιλάει με άσχημο τρόπο σε αυτήν, στα παιδιά της, το βλέπουν τα παιδιά αυτό. Ή αν είναι του ανδρός η πεθερά και μιλάει άσχημα ο πατέρας, το παιδί το βλέπει αυτό. Και έτσι όταν αργότερα εκείνοι θα γεράσουν και μεγαλώσει ο εγγονός, τότε θα μιλάει και αυτός με τη σειρά του απρεπώς εις τους γονείς του. Βλέπετε λοιπόν, αγαπητοί μου, ότι το θέμα αυτό δεν είναι μόνο θέμα να μάθει το παιδί σαν αγωγή, είναι και θέμα σαν παράδειγμα, να δει το παράδειγμα. Όταν λοιπόν, να επαναλάβω, σημαίνει, λέμε, λέει εδώ ο λόγος του Θεού, μανθανέτωσαν να μάθουν, σημαίνει ότι ο σεβασμός στους προγόνους είναι θέμα μαθήσεως, είναι θέμα αγωγής. Να πει η μητέρα, έτσι μιλάς παιδί μου στη γιαγιά, έτσι μιλάς παιδί μου στον παππού, έτσι μιλάς. Πήγαινε να πάρεις την ευχή της, την ευχή του. Πήγαινε να φιλήσει το χέρι του παππού, της γιαγιάς. Αυτό θα πει μαθαίνω στο παιδί τον σεβασμό εις τους προγόνους. Σωστά βάζει το Πνεύμα του Θεού αυτό το ρήμα μανθανέτωσα. Ναι, πρέπει να γίνει αγωγή. Αλίμονο αγαπητοί, στη γενναία εκείνη που δεν παιδαγωγείται να σέβεται τους προγόνους, όπως δυστυχώς είναι η γενναία μας. Η γενναία μας διδάσκει το αντίθετο. Ναι, όχι μόνο λείπει δηλαδή η αγωγή σεβασμού προς τους προγόνους, αλλά προτρέπει, προτρέπεται η νέα γενεά να μη σέβεται τους προγόνους. Προτρέπεται σε τούτο. Και με το ανόητο, ανοητότατο εκείνο πρόσχημα, ότι η τιμή και ο σεβασμός εις τους προγόνους αποτελεί ένα κατεστημένο. Ακούσαμε στον καιρό μας, στις κάνα δύο τώρα δεκαετίες, έχουμε ακούσει για αυτό το κατεστημένο και το κατεστημένο. Οπότε, αφού είναι κατεστημένο, να το βγάλουμε από τη μέση, δεν μας χρειάζεται. Κατεστημένο είναι και ο ίδιος. Κάθε μέρα βγαίνει και τον εβλέπουμε και μας φωτίζει. Κατεστημένο είναι και το ψωμί που κάθε μέρα τρώμε. Κατεστημένα είναι πολλά πράγματα. Άλλο πράγμα να είναι κάτι κακό κατεστημένο, να το βγάλω. Αλλά εκείνα που συγκροτούν την οικογένεια, την κοινωνία, τον άνθρωπο, όλα αυτά θα τα βγάλουμε με ένα γενικό χαρακτηρισμό ότι είναι κατεστημένο και δεν χρειάζεται να είμεθα ευσεβούντες, να είμεθα άνθρωποι σεβασμού προς τους
προγόνους. Βλέπετε λοιπόν ότι δυστυχώς οι άνθρωποι ανοητένουν. Αλλά μια τέτοια αντίληψη ότι ο σεβασμός αποτελεί κάτι το κατεστημένο ανατινάσει το κοινωνικό μας σύστημα και το οικογενειακό όλα στον αέρα. Γι' αυτό έχουμε κατάπτωση. Σήμερα που δεν υπάρχει ο σεβασμός στους μεγαλυτέρους, στους προγόνους γονείς, στους σεβαστούς ανθρώπους, βλέπετε μια κοινωνία φοβερή. Είναι εκείνο που λέει ο προφήτης Ισαΐας, ο νεότερος λέει θα σκοντάψει μαζί με τον ηλικιωμένο άνθρωπο. Τι είσαι εσύ και ποιος είμαι εγώ? Αυτό υπάρχει σήμερα. Το προφητεύει, σας είπα, και ο Ισαΐας αυτό. Πρέπει λοιπόν να μάθουν οι νεότεροι, και θα τους μάθετε εσείς, το νομίζω έχω γονείς εδώ νέους ανθρώπους, τα παιδιά σας, αλλά και θα δείχνετε και εσείς στα παιδιά σας, επαναλαμβάνω, το καλό παράδειγμα, προσέχοντες τους πιο πάνω από εσάς, τους παππούδες κλπ. Γι' αυτό πρέπει οι νεότεροι να μάθουν πρώτον, πως λέγει ο Παύλος, τον ίδιον οίκον ευσεβήν. Να ευσεβούν δεν είναι λάθος, καλά το λέει ο Παύλος, ευσεβούν, όχι σέβονται, θα το εξηγήσουμε. Το σπίτι τους, και αμοιβάς αποδιδώνε τις προγόνους, και να αποδίδουν αμοιβές εις τους προγόνους. Είδατε ότι ομιλεί εδώ περί αμοιβών, διότι κανείς αμοιβεί εκείνον που του προσέφερε κάτι. Λέμε κάνουμε αυτή την εργασία και θα σε αμείψω. Εδώ λοιπόν αμείβει ποιους? Τους προγόνους του, για ότι εκείνοι εκοπίεσαν και εξόδευσαν για τα παιδιά τους, για τα εγγόνια τους, για τους επιγόνους γενικά. Εξόδευσαν, κουράστηκαν, ξενύχτησαν, και η απόδοση σε αυτή είναι κατά δικαιοσύνη. Πρέπει λοιπόν εσύ να αποδώσεις ότι πρέπει να αποδώσεις, την περιποίηση, την τροφή, την ανάπαυση, γιατί και εκείνοι σου δώσαν την τροφή, την περιποίηση, την ανάπαυση, και αυτά που θα αποδώσεις είναι λιγότερα από εκείνα που εκείνοι σου παρήχουν, πολύ λιγότερα. Λέγει ο Οικουμένιος, τιμάν την οικίαν μητέρα και τρέφην και εφποιήν επί και θείον αξίωμα το των γονέων. Να τιμάς, λέγει, την μητέρα σου και να την τρέφεις και να τη συμπεριφέρεσαι καλά, εφποιήν, να τη συμπεριφέρεσαι καλά, επειδή, λέγει, είναι θείο αξίωμα το αξίωμα το να είσαι γονιός. Α, εδώ προσέξτε. Ώστε το να είσαι γονιός, γονεύς, αυτό είναι θείον αξίωμα. Ναι, είναι θείον αξίωμα από προσώπου Θεού Δημιουργού, διότι ο Θεός έκανε τη μητέρα μου και τον πατέρα μου για να κάνουν εκείνοι εμένα. Συνεπώς είναι από προσώπου Δημιουργού, και αν ο Δημιουργός είναι εκείνος που έχει το ύψιστον το ύψιστον αξίωμα, τότε και οι γονείς μου, οι οποίοι θα με φέρουν στον κόσμο, έχουν και αυτοί θείον αξίωμα, και αν θέλετε είναι το μεγαλύτερο αξίωμα. Ούτε του βασιλέως, ούτε του πρόεδρου δημοκρατίας, ούτε του αυτοκράτορος, ούτε του κοσμοκράτορος, κανένα αξίωμα δεν είναι πιο υψηλό όπως είναι το αξίωμα του να είσαι πατέρας και μητέρα. Αν λοιπόν ασεβείς στους γονείς σου,
εις τους προγόνους σου, τότε στο Θεό ασεβείς. Σας είπα προηγουμένως ότι ο Παύλος γράφει ασεβεί κανείς, όχι ευσεβεί. Συγγνώμη, δεν λέγει σέβεται, αλλά λέγει ευσεβεί. Και εδώ ασεβείς εις τους προγόνους σου, γιατί ασεβείς το Θεό. Πώς? Λέγει ο Θεοφύλακτος, ώστε εκ του εναντίου ασέβεια το μη γυροκομήν. Εφόσον ο γονιός σου είναι από προσώπου Θεού και έχει θείον αξίωμα, το ευσεβήν αποδίδεται είναι γνωστό εις το Θεό. Μόνο εκεί. Αλλά εάν όμως εγώ ασεβώ στους γονείς μου, τότε ασεβώ στο Θεό, διότι οι γονείς μου είναι από προσώπου Θεού. Και όπως λέει εδώ, σας είπα, ο Θεοφύλακτος, εάν δεν γυροκομείς τους γονείς σου, δεν τους συμπεριφέρεσαι καλώς, τους έχεις πετάξει από το σπίτι σου, τότε κινείσαι εναντίον της ευσεβίας, είσαι ασεβής, δηλαδή στρέφεσαι ουσιαστικά εναντίον του Θεού. Γι' αυτό ο Παύλος την τιμή στους οικείους τη χαρακτηρίζει ευσέβεια, που η ευσέβεια, σας είπα, επαναλαμβάνω, νοείται στο Θεό. Και αυτό βέβαια το να το κάνεις είναι ευπρόσδεκτον εις τον Θεό. Είναι, λέει, καλό και ευπρόσδεκτον, απόδεκτον, ευπρόσδεκτον εις τον Θεό. Αν αντίθετα δεν υπάρχει τιμή στους γονείς και στους προγόνους, πού οφείλεται άραγε αυτό? Πού οφείλεται? Προσέξατε το, στην αύξηση της φιλαυτίας. Δηλαδή, όπως λέγει ο Ζυγαβηνός, φιλούντες μόνον εαυτούς, ο καθένας αγαπάει τον εαυτό του, αλλού και τους αδελφούς, αλλά δεν αγαπάει τους αδελφούς. Αυτό εξάλλου λέγεται φιλαυτία. Αγαπώ μόνο τον εαυτό μου. Εαυτόν μόνον φροντίζοντες, αλλού και τον άλλον. Φροντίζουν μόνο για τον εαυτό τους, τι θα φάνε, τι θα πιούν, όχι για τους άλλους, όχι για τους γονείς. Βέβαια υπάρχει και το εξής φοβερό σήμερα, το άστοργη αναφέρεται όχι μόνο προς τους προγόνους, αλλά και στους επιγόνους, στους απογόνους. Όταν σήμερα γονείς δεν θα φρόντιζαν για τα παιδιά τους. Και αυτό από φιλαυτία. Έχουμε πολύπτυχον το κακόν της φιλαυτίας ως προς τα παιδιά μας. Αλλά εκεί δεν αναφέρομαι σήμερα. Και η φιλαυτία, όπως λέγει ο Οικουμένιος, είναι η ρίζα των κακών. Γι' αυτό εξάλλου ο Απόστολος Παύλος, καταγράφοντας αυτόν τον προαναφερθέντα κατάλογο, μόνο λίγα σας είπα, σας διάβασα, είναι σύνολο 17 συν το πρώτο φιλαυτία 18, που θα είναι κατεξοχήν αμαρτήματα των εσχάτων. Τότε θα αναδειχθούν περισσότερο τα αμαρτήματα αυτά. Βάζει τη φιλαυτία πρώτη για να δείξει ότι όλα τα άλλα, άσπονδοι, άστοργοι, αφυλάγαθοι κλπ, γονεύσει να πηδείς, όλα ξεκινούν από τη ρίζα της φιλαυτίας. Εγώ τον εαυτούλη μου, δεν με νοιάζει η μάνα μου και ο πατέρας μου, εγώ τον εαυτούλη μου. Η τιμή στους γονείς και τους προγόνους, αγαπητοί μου, είναι έμφυτη και συναντάται σε όλους τους λαούς, ιδιαίτερα όμως εις τους χριστιανούς. Δεν είναι μόνο κάτι το έμφυτο, είναι και κάτι που το έχουμε και σαν εντολή. Γι' αυτό γράφει ο Παύλος, ιδέτης των ιδίων και μάλιστα των οικείων, ου προνοεί, δεν φροντίζει για τους δικούς του, την πίστην ήρνηται και έστι απίστου χείρον. Έχει αρνηθεί την πίστη και είναι χειρότερος ακόμη και από τους απίστους. Έτσι, με το παράδειγμα του, ο Αβάς Αγάθων, που διαβάσαμε από το γεροντικό, αγαπητοί μου, έρχεται αυτό να μας διδάξει. Πήγε ο άνθρωπος
να πουλήσει την πραμάτια του για να ζήσει στην αγορά. Και ήδη αυτόν τον άνθρωπο έρημος, εγκαταλελειμμένος, και τον εμάζεψε. Έμεινε για χάρη του, πόσο λέει, κάποιους μήνες έμεινε, και ξόδευε για να τον κάνει καλά, και τον έκανε καλά, και μετά ξαναγύρισε πάλι στο κελί του. Έτσι, αν αυτό το παράδειγμα του Αβά Αγάθωνος είναι τόσο συγκινητικό, εάν για τους ξένους, για τους αγνώστους μας, πόσο περισσότερο αυτό πρέπει να είναι δια τους δικούς μας ανθρώπους. Και επειδή μένουν κάποια ελάχιστα λεπτά, να σας πω ακόμη και κάτι. Είναι από τον Αβά Αντώνιον. Κάποτε, λέγει το γεροντικόν, ο Αβάς Αντώνιος έλαβε γράμμα του βασιλέως Κωνσταντίνου που τον καλούσε να πάει στην Κωνσταντινούπολη. Σκεφτόταν λοιπόν τι να κάνει, και λέγει στον Αβά Παύλο το μαθητή του: τι λες, να πάω? Και εκείνος το αποκρίνεται: αν πας, θα λέγεσαι Αντώνιος. Αν δεν πας, θα λέγεσαι Νέας Αντώνιος ή Αβάς, δηλαδή θα έχεις ύψος. Πότε? Άμα δεν πας. Εδώ, αγαπητοί μου, στήθεται το ερώτημα, το θέμα της αληθινής φήμης. Να πας στην Κωνσταντινούπολη, ξέρετε ότι θα πει να σε καλεί ο αυτοκράτορο Κωνσταντίνος, να σε έχει επισημάνει στην έρημο της Αιγύπτου και να σε καλεί στο παλάτι του στην Κωνσταντινούπολη. Μικρό πράγμα είναι αυτό? Αν γίνεσαι όμως κυνηγός της φήμης σου, τότε ποτέ τη φήμη σου δεν θα τη φτάσεις. Την κυνηγάς από πίσω. Αν η φήμη σου σε κυνηγάει, τότε θα γίνεις φημισμένος. Άσε λοιπόν, αξίζεις. Θα βγει η φήμη σου και θα σε κυνηγάει. Μη την κυνηγάς, μη προσπαθείς να κάνεις έργον μόνο και μόνο για να αποκτήσεις φήμη. Οφείλουμε λοιπόν εμείς τι να κάνουμε? Να μένουμε στο έργο μας και να εργαζόμαστε. Αν ο Θεός δει ότι αξίζει το έργο μας, αυτό μόνο του θα ταξιδεύσει πιο μακριά από μας, και αυτό θα μας διαφημίσει, χωρίς να τρέξουμε και να κυνηγάμε από πίσω τη φήμη. Το κυνήγημα της φήμης και της προσωπικής προβολής είναι υπερηφάνεια, και το ξέρουμε όλοι γι' αυτό. Είναι αυτή η ταλέπορη υπερηφάνεια που μαστίζει όλους σχεδόν τους ανθρώπους, και προπαντός τους λεγόμενους πνευματικούς ανθρώπους. Πνευματικούς όχι με τη χριστιανική έννοια, αλλά τους λογίους κλπ. Έτσι να αφήνουμε τα πράγματα στα χέρια του Θεού. Για να μην πούμε ότι πρέπει να αποφεύγουμε την τιμή και τη δόξα και τη φήμη, να αποφεύγουμε. Και όταν ακόμη οι άνθρωποι ζητούν δημόσια να μας τιμήσουν, να μας εξαφανίσουν. Ο Μέγας Αθανάσιος, όταν έμαθε ότι ήθελα να τον κάνουν αρχιεπίσκοπο, πατριάρχη Αλεξανδρίας, κρύφτηκε, έφυγε, τον βρήκαν, και υπόθηκε: Αθανάση, ναι, νόμικας, νόμισες ότι θα εξέφευγες? Αλλά είχε ξεφύγει. Σήμερα είναι το ακριβώς αντίθετο. Θα τρέξουμε να ανεβούμε σε θέσεις και αξιώματα, γιατί είμεθα υπερήφανοι άνθρωποι. Έτσι, με την ταπείνωση θα γίνουμε πιο μεγάλοι, παρά με το τυχόν μεγάλο μας έργον. Μην ξεχνάτε ότι μια φήμη μπορεί να είναι εφήμερη, μπορεί να είναι και διαχρονική, να αντέξει και στην παρακάτω και στην παρακάτω γενεά, και αν ο Θεός το επιτρέψει, για να ωφεληθεί και η παρακάτω γενεά. Γράφει για τον Δαβίδ, λέγεται για τον Δαβίδ, είναι στις πράξεις, το λέει ο Απόστολος Παύλος αυτό: Δαβίδ γάρ, η δία γενεά υπηρετή σας, τη του Θεού βουλή εκοιμήθηκε κλπ.
υπηρέτησε την γενεά του ο Δαβίδ. Ο Θεός ήθελε όμως να υπηρετηθούν και οι επόμενες γενναίες. Γι' αυτό σήμερα έχουμε το ψαλτήρι και ωφελούμεθα με τους ψαλμούς του, γιατί απλούστατα η φήμη του Δαβίδ ξεπέρασε τα όρια της εποχής του και πέρασε, που πέρασε, πέρασε, αγαπητοί μου, στην αιωνιότητα. Αυτά για την αγάπη σας.